Μάθημα 1. Περιπέτειες με ψώνια. Όχι, όχι ακόμα. Πρέπει να αγοράσω μερικά ψώνια. Αλήθεια, μπορώ να σας ακολουθήσω αν θέλετε. Ακούγεται υπέροχο. Όσο περισσότερα, τόσο το καλύτερο. Τι σκοπεύεις να αγοράσεις? Χρειάζομαι μερικά φρέσκα λαχανικά και φρούτα. Εσύ? Μου τελείωσαν τα σνακ και θα χρειαζόμουν μερικές υγιεινές επιλογές. Τα σνακ είναι απαραίτητα. Προτιμάτε γλυκά ή αλμυρά? Μου αρέσουν και τα δύο, αλλά προτιμώ περισσότερο τα αλμυρά. Τα αλμυρά σνακ είναι πεντανόστιμα. Συχνά λαχταρό πατατάκια ή ξηρούς καρπούς. Τα πατατάκια μπορεί να προκαλέσουν εθισμό. Έχετε δοκιμάσει κάποια νέα γεύση πρόσφατα? Ναι. Ανακάλυψα πικάντικα τσίπς χολαπένιου. Είναι φανταστικά. Ακούγεται απολαυστικό. Θα πρέπει να τα δοκιμάσω. Ας πάμε πρώτα στο διάδρομο με τα σνακ λοιπόν. Καλή ιδέα. Μπορώ ήδη να φανταστώ τις νόστιμες επιλογές. Έχετε κάποια αγαπημένη μάρκα σνακ? Μου αρέσει πολύ οτιδήποτε από τις τοπικές μάρκες χειροτεχνίας. Αυτά συχνά έχουν μοναδικές γεύσεις. Τι άλλο χρειάζεστε? Θα έπρεπε επίσης να πάρω λίγο γιαούρτι και γκρανόλα για πρωινό. Το γιαούρτι και η γκρανόλα αποτελούν έναν υπέροχο συνδυασμό. Το κάνουν. Είναι ένα γρήγορο και υγιεινό γεύμα. Τι είδους γιαούρτι προτιμάς? Μου αρέσει το ελληνικό γιαούρτι. Είναι πλούσιο και κρεμώδες. Το ελληνικό γιαούρτι είναι πεντανόστιμο. Συνήθως επιλέγω γιαούρτι με γεύση φρούτων. Αυτά είναι επίσης νόστιμα. Να δούμε στη συνέχεια το τμήμα με τα γαλακτοκομικά. Ναι. Πρέπει να πάρω κι εγώ λίγο γάλα. Τέλεια. Θα πάρω λίγο τυρί όσο θα είμαστε εκεί. Το τυρί είναι απαραίτητο. Ποιο είδος σου αρέσει περισσότερο? Λατρεύω το πικάντικο τσένταρ. Προσθέτει υπέροχη γεύση στα πιάτα. Το οξύ τσεντάρ είναι φανταστικό. Είναι ιδανικό για σάντουιτς. Ακριβώς. Μιλώντας για σάντουιτς, έχετε σχέδια για μεσημεριανό γεύμα? Όχι ακόμα. Ίσως θα έπρεπε να φτιάξω ένα σάντουιτς με όλα αυτά τα υλικά. Ακούγεται σαν ένα πεντανόστιμο σχέδιο. Ας τελειώσουμε τα ψώνια για να μπορέσουμε να μαγειρέψουμε. Ναι. Όσο πιο γρήγορα ψωνίσουμε, τόσο πιο γρήγορα θα φάμε. Σας εύχομαι μια επιτυχημένη περιπέτεια με ψώνια στο σούπερ μάρκετ. Μάθημα 2. Αγκαλιάζοντας την τοπική κουλτούρα. Είμαι πολύ ενθουσιασμένος για το ταξίδι μας. Η επαφή με τους ντόπιους θα είναι ένα από τα σημαντικότερα σημεία. Απολύτως. Η αλληλεπίδραση με τους ντόπιους εμπλουτίζει την ταξιδιωτική εμπειρία. Ναι. Η εκμάθηση της ιστορίας τους δίνει ένα πλαίσιο για τα μέρη που επισκεπτόμαστε. Συμφωνώ. Η ιστορία δίνει ζωή στα ορόσημα που βλέπουμε. Ποιες στρατηγικές πιστεύετε ότι πρέπει να χρησιμοποιήσουμε για να έρθουμε σε επαφή με τους ντόπιους? Πιστεύω ότι το να ξεκινάς συζητήσεις σε τοπικές καφετέριες είναι μια εξαιρετική προσέγγιση. Ακούγεται τέλειο. Οι άνθρωποι είναι συχνά πιο ανοιχτοί σε χαλαρά περιβάλλοντα. Ακριβώς. Επιπλέον,
Μπορούμε να ζητήσουμε συστάσεις για κρυμμένους θησαυρούς. Ναι. Οι ντόπιοι γνωρίζουν καλύτερα την περιοχή τους. Τι άλλο μπορούμε να κάνουμε? Η συμμετοχή σε εκδηλώσεις ή φεστιβάλ της κοινότητας θα ήταν υπέροχη. Αυτή είναι μια φανταστική ιδέα. Τα φεστιβάλ αναδεικνύουν τις τοπικές παραδόσεις και τον πολιτισμό. Και προσφέρουν την ευκαιρία να γνωρίσετε κόσμο σε μια ζωντανή ατμόσφαιρα. Ανυπομονώ να δοκιμάσω και παραδοσιακά φαγητά. Το φαγητό είναι ένας εξαιρετικός τρόπος για να γνωρίσετε τον πολιτισμό. Έχετε παρακολουθήσει ποτέ μαθήματα μαγειρικής ενώ ταξιδεύατε? Ναι, ναι. Ήταν ένας διασκεδαστικός τρόπος για να μάθω και να δεθώ με τους ντόπιους. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Θα ήθελα πολύ να συμμετάσχω σε ένα τέτοιο μάθημα. Είναι μια αξέχαστη εμπειρία και θα απολαύσετε τις δημιουργίες σας. Τι θα λέγατε για την εκμάθηση μερικών βασικών φράσεων στην τοπική γλώσσα? Αυτή είναι μια έξυπνη στρατηγική. Δείχνει σεβασμό και ανοίγει πόρτες. Επιπλέον, οι ντόπιοι συχνά εκτιμούν την προσπάθεια, ακόμα και αν κάνετε λάθη. Ακριβώς. Δημιουργεί μια σύνδεση και κάνει τις αλληλεπιδράσεις πιο γνήσιες. Είμαι πρόθυμος να βυθιστούμε στον πολιτισμό. Και εγώ. Θα κάνει το ταξίδι μας αξέχαστο. Ας καταρτήσουμε μια λίστα με δραστηριότητες που προωθούν την τοπική συμμετοχή. Αυτό είναι ένα εξαιρετικό σχέδιο. Μπορούμε να δημιουργήσουμε ένα δρομολόγιο που να περιλαμβάνει τα πάντα. Σας εύχομαι μια περιπέτεια γεμάτη τοπικές συνδέσεις και πλούσια ιστορία. Μάθημα 3. Οι αγώνες του 1813. Πράγματι, απελπισμένες εποχές. Την άνοιξη του 1813, ολόκληρη η επαρχία φαινόταν επιφυλακτική. Ναι, έχω διαβάσει για εκείνη την περίοδο. Ποιες ήταν οι κύριες προκλήσεις που αντιμετώπισαν? Η επαρχία αντιμετώπιζε λήψεις τροφίμων και πολιτικές αναταραχές. Αυτό πρέπει να δημιούργησε μια τεταμένη ατμόσφαιρα για τους ανθρώπους που ζούσαν εκεί. Απολύτως. Πολλοί δυσκολεύονταν να βρουν τα βασικά είδη πρώτης ανάγκης. Δεν μπορώ να φανταστώ να ζω σε τέτοια βεβαιότητα. Πώς αντέδρασαν οι ηγέτες? Προσπάθησαν να συγκεντρώσουν υποστήριξη και να δημιουργήσουν σχέδια για σταθερότητα. Είχαν αυτά τα σχέδια κάποια άμεση επίδραση? Αρχικά, υπήρχαν λίγα αποτελέσματα και ο κόσμος απογοητευόταν ολοένα και περισσότερο. Αυτό είναι κατανοητό. Η απελπισία μπορεί να οδηγήσει σε δραστικές ενέργειες. Πράγματι. Πολλές κοινότητες ενώθηκαν για να υποστηρίξουν η μία την άλλη. Αυτό είναι θετικό. Η ενότητα μπορεί να αποτελέσει ισχυρή δύναμη. Ναι. Έγιναν πράξεις καλοσύνης, ακόμη και σε δύσκολες στιγμές. Είναι αξιοσημείωτο το πως ενδειξοότητες μπορούν να φέρουν τους ανθρώπους πιο κοντά. Ακριβώς. Δείχνει την ανθεκτικότητα του ανθρώπινου πνεύματος. Πώς τελικά λύθηκε αυτή η κατάσταση? Σταδιακά, οι ηγέτες εφάρμοσαν πιο αποτελεσματικές πολιτικές. Αυτό πρέπει να απαιτούσε χρόνο και προσπάθεια. Και πράγματι. Αλλά τελικά, η επαρχία άρχισε να σταθεροποιείται. Είναι εμπνευστικό να βλέπουμε πως η ελπίδα μπορεί να επικρατήσει ακόμη και σε δύσκολες συνθήκες. Ναι. Τα γεγονότα του 1813 μας υπενθυμίζουν τη σημασία της κοινότητας.
Απολύτως. Οι άνθρωποι που συνεργάζονται μπορούν να ξεπεράσουν μεγάλες προκλήσεις. Ας μην ξεχνάμε τα μαθήματα που αντλήσαμε εκείνη την περίοδο. Πράγματι. Η ιστορία μας διδάσκει πολύτιμα μαθήματα για την ανθεκτικότητα και την ενότητα. Εδώ είναι να μαθαίνουμε από το παρελθόν και να χτίζουμε ένα καλύτερο μέλλον. Μάθημα 4. Η ομορφιά της απρόβλεπτης φύσης. Χθες γνώρισα έναν άγνωστο και είχαμε μια ενδιαφέρουσα συζήτηση. Αλήθεια, ακούγεται ενδιαφέρον. Τι συζητήσατε? Μιλήσαμε για τις εμπειρίες της ζωής μας και τα όνειρά μας για το μέλλον. Δεν είναι εκπληκτικό το πώς απρόβλεπτες συναντήσεις μπορούν να οδηγήσουν σε ουσιαστικές συζητήσεις? Απολύτως. Δεν είχα ιδέα ότι αυτό το άτομο θα ήταν τόσο ενδιαφέρον. Είναι συναρπαστικό το πως μια απλή συνάντηση μπορεί να πυροδοτήσει τέτοιες συνδέσεις. Ναι. Έμαθα τόσα πολλά από την οπτική γωνία αυτού του ξένου. Ποιο ήταν το πιο εκπληκτικό πράγμα που ανακαλύψατε? Μοιράστηκαν το ταξίδι τους σε διάφορες χώρες. Αυτό ακούγεται συναρπαστικό. Τα ταξίδια συχνά διευρύνουν τους ορίζοντες κάποιου. Πράγματι. Είχαν συναρπαστικές ιστορίες για τους πολιτισμούς που συνάντησαν. Θα ήθελα πολύ να ακούσω περισσότερα για αυτές τις ιστορίες. Μια ιστορία αφορούσε ένα φεστιβάλ στην Ινδία που γιορτάζει τα χρώματα. Το φεστιβάλ Χόλι. Ακούγεται ζωντανό και γεμάτο χαρά. Ναι. Ο τρόπος που το περιέγραψαν με έκανε να θέλω να το βιώσω κι εγώ. Αυτή είναι η ομορφιά της αφήγησης ιστοριών, μπορεί να εμπνεύσει την επιθυμία για περιπλάνηση. Ακριβώς. Ποτέ δεν περίμενα ότι μια τυχαία συζήτηση θα οδηγούσε σε τέτοια έμπνευση. Δείχνει πόσο ανοιχτοί πρέπει να είμαστε σε νέες εμπειρίες και ανθρώπους. Συμφωνώ απόλυτα. Κάθε άνθρωπος έχει μια μοναδική ιστορία να μοιραστεί. Και αυτές οι ιστορίες μπορούν να μας διδάξουν πολύτιμα μαθήματα. Ναι. Νιώθω πιο ενθαρρυμένος ή να πλησιάζω αγνώστους τώρα. Θα έπρεπε. Ποτέ δεν ξέρεις τι μπορεί να μάθεις. Είμαι περίεργος για τις ιστορίες που θα μπορούσαν να διηγηθούν οι άλλοι. Κάνει τη ζωή πιο ενδιαφέρουσα όταν αποδέχεσαι το απροσδόκητο. Απολύτως. Εύχομαι περισσότερες αυθόρμητες συζητήσεις στο μέλλον. Ναι. Ας συνεχίσουμε να αναζητούμε νέες συνδέσεις και ιστορίες. Μαζί, μπορούμε να κάνουμε τη ζωή μας πιο πλούσια μέσα από αυτές τις εμπειρίες. Μάθημα 5. Στρατηγικές για την επιτυχία. Θα εργαστώ για τη βελτίωση των στρατηγικών μας για το έργο. Ακούγεται υπέροχο. Ποιες περιοχές πιστεύετε ότι χρειάζονται την περισσότερη προσοχή? Πιστεύω ότι οι στρατηγικές επικοινωνίας μας θα μπορούσαν να βελτιωθούν. Συμφωνώ. Η σαφής επικοινωνία είναι ζωτικής σημασίας για την ομαδική εργασία. Ναι, νομίζω ότι τα τακτικά check-in θα βοηθούσαν να είμαστε όλοι ευθυγραμμισμένοι. Αυτή είναι μια εξαιρετική ιδέα. Πόσο συχνά προτείνετε να κάνουμε check-in? Ίσως μία φορά την εβδομάδα, θα μας επιτρέψει να αντιμετωπίσουμε τυχόν προβλήματα έγκαιρα. Μου αρέσει αυτή η συχνότητα. Ισορροπεί τη συνέπεια και την ευελιξία.
Επίσης, θα μπορούσαμε να χρησιμοποιήσουμε εργαλεία συνεργασίας για να βελτιστοποιήσουμε τις προσπάθειές μας. Εργαλεία όπως κοινόχρηστα έγγραφα ή λογισμικό διαχείρισης έργων. Ακριβώς. Μπορούν να βοηθήσουν όλους να παραμείνουν στο ίδιο μήκος κύματος. Έχω χρησιμοποιήσει κάποια εργαλεία στο παρελθόν και μπορούν να είναι αρκετά αποτελεσματικά. Τι γίνεται με τις συνεδρίες καταιγισμού ιδεών? Πρέπει να τις προγραμματίσουμε. Ναι. Ενθαρρύνουν τη δημιουργικότητα και τη συμμετοχή στην ομάδα. Τέλεια. Θα προγραμματίσω μια συνεδρία για την επόμενη εβδομάδα. Τέλεια. Ανυπομονώ να δω τι ιδέες θα δημιουργήσουμε. Ας ενθαρρύνουμε επίσης τα μέλη της ομάδας να μοιράζονται ανοιχτά τα σχόλιά τους. Αυτό είναι κρίσιμο. Ο ανοιχτός διάλογος οδηγεί σε καλύτερες λύσεις. Συμφωνώ. Η συμβολή όλων είναι πολύτιμη σε αυτή τη διαδικασία. Πιστεύετε ότι πρέπει να θέσουμε συγκεκριμένους στόχους για το έργο? Σίγουρα. Οι σαφείς στόχοι θα μας κρατήσουν συγκεντρωμένους και παρακινημένους. Τι θα λέγατε να περιγράψουμε τους στόχους μας κατά την πρώτη μας άφιξη? Αυτό θα ήταν ένα παραγωγικό ξεκίνημα. Θα ετοιμάσω μια ατζέντα. Τέλεια. Ας το κάνουμε πραγματικότητα και ας προχωρήσουμε μαζί. Ναι. Ανυπομονώ να δω τις στρατηγικές μας στην πράξη. Μαζί, μπορούμε να δημιουργήσουμε κάτι αποτελεσματικό και επιτυχημένο. Μπράβο στην ομαδική εργασία και στην επίτευξη των στόχων μας. Μάθημα 6. Σχέδια Σαββατοκύριακου. Λοιπόν, ποια είναι τα σχέδια σας για το Σαββατοκύριακο? Δεν έχω αποφασίσει ακόμα. Σκέφτομαι να αναπληρώσω λίγο τον ύπνο μου. Ακούγεται δελεαστικό. Μια καλή ξεκούραση μπορεί να είναι αρκετά αναζωογονητική. Ναι. Νιώθω λίγο κουρασμένος τελευταία. Εσύ τι κάνεις? Σκέφτομαι να πάω για πεζοπορία, αλλά θα μπορούσα επίσης να κοιμηθώ λίγο παραπάνω. Η πεζοπορία ακούγεται αναζωογονητική. Έχετε ανακαλύψει κάποια νέα μονοπάτια? Βρήκα ένα όμορφο μονοπάτι κοντά στη λίμνη. Η θέα είναι εκπληκτική. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Η φύση έχει έναν τρόπο να μας δίνει ενέργεια. Πραγματικά. Αλλά μου αρέσει επίσης η ιδέα να χαλαρώνω στο σπίτι. Δεν υπάρχει τίποτα κακό σε ένα χαλαρό Σαββατοκύριακο. Μερικές φορές, είναι απαραίτητο. Ακριβώς. Ένα καλό βιβλίο και μια ζεστή κουβέρτα μπορούν να είναι τόσο φιλόξενα. Ποιο βιβλίο διαβάζεις αυτή τη στιγμή? Διαβάζω ένα μυθιστόρημα μυστηρίου. Με κρατάει σε αγωνία. Τα μυστήρια είναι συναρπαστικά. Μου αρέσει όταν οι ανατροπές της πλοκής με εκπλήσουν. Ναι. Μου αρέσει να προσπαθώ να λύσω το μυστήριο πριν από τη μεγάλη αποκάλυψη. Κάνει την ανάγνωση μια διαδραστική εμπειρία. Μιλώντας για αλληλεπίδραση, θα θέλατε να έρθετε μαζί μου στην πεζοπορία? Θα ήθελα πολύ. Ο καθαρός αέρας και η άσκηση ακούγονται σαν ένας εξαιρετικός συνδυασμός. Τέλεια. Μπορούμε να συνομιλήσουμε και να απολαύσουμε το τοπίο μαζί. Και μπορώ ακόμα να αναπληρώσω τον ύπνο μου αργότερα. Ναι. Μία μικρή περιπέτεια ακολουθούμενη από ξεκούραση ακούγεται σαν ένα ιδανικό Σαββατοκύριακο. Είμαι ενθουσιασμένος. Ας προγραμματίσουμε να πάμε νωρίς το πρωί.
Σύμφωνοι. Το πρωινό φως κάνει τα πάντα να φαίνονται μαγικά. Ανυπομονώ να ζήσω μαζί σας την ομορφιά της φύσης. Σας εύχομαι ένα Σαββατοκύριακο γεμάτο περιπέτεια και χαλάρωση. Μάθημα 7. Διαχείριση εργασιών. Έχω πάρα πολλές εργασίες και δεν έχω αρκετό χρόνο για να τις ολοκληρώσω. Καταλαβαίνω αυτό το συναίσθημα. Μπορεί να είναι αρκετά συντριπτικό, έτσι δεν είναι? Απολύτως. Δεν ξέρω από πού να ξεκινήσω. Έχετε σκεφτεί να ιεραρχήσετε τις εργασίες σας με βάση τις προθεσμίες? Ακούγεται καλή στρατηγική. Πώς πρέπει να το κάνω? Αρχικά, καταγράψτε όλες τις εργασίες σας και τις ημερομηνίες λήξης τους. Αυτό βγάζει νόημα. Μπορώ να δω ποιες πρέπει να παραδοθούν το συντομότερο δυνατό. Ναι. Τότε, μπορείτε να ασχοληθείτε πρώτα με τις πιο επίγουσες εργασίες. Τι γίνεται αν έχω εξίσου επίγουσες εργασίες? Σε αυτή την περίπτωση, λάβετε υπόψη την πολυπλοκότητα κάθε εργασίας. Λοιπόν, πρέπει να ξεκινήσω με τα πιο εύκολα για να χτίσω ορμή. Ακριβώς. Η ολοκλήρωση μικρότερων εργασιών μπορεί να ενισχύσει την αυτοπεποίθησή σας. Και μετά μπορώ να επικεντρωθώ στις πιο απαιτητικές εργασίες. Ακριβώς. Ο χωρισμός τους σε μικρότερα βήματα τα καθιστά διαχειρίσιμα. Μου αρέσει αυτή η προσέγγιση. Δεν μου φαίνεται ήδη τόσο τρομακτική. Επίσης, ορίζετε συγκεκριμένες ώρες για διάβασμα κάθε μέρα. Συνήθως δεν το κάνω, αλλά θα έπρεπε να αρχίσω να το κάνω. Ο προγραμματισμός συνεδριών μελέτης μπορεί να σας βοηθήσει να παραμείνετε οργανωμένοι και συγκεντρωμένοι. Αυτή είναι μια εξαιρετική ιδέα. Θα δημιουργήσω ένα πρόγραμμα μελέτης. Τέλεια. Απλώς θυμήσου να συμπεριλάβεις διαλύματα για να αναζωογονηθείς. Ναι. Συχνά ξεχνάω να κάνω διαλύματα και καταλήγω να νιώθω εξαντλημένος ή. Τα διαλύματα είναι απαραίτητα. Μπορούν να βελτιώσουν τη συνολική σας παραγωγικότητα. Εκτιμώ τη συμβουλή σου. Με βοηθάει να νιώθω ότι έχω περισσότερο τον έλεγχο. Χαίρομαι που το ακούω αυτό. Όλοι χρειαζόμαστε λίγη υποστήριξη μερικές φορές. Θα θέλατε να σπουδάσουμε μαζί κάποια στιγμή? Αυτό ακούγεται υπέροχο. Μπορούμε να παρακινήσουμε ο ένας τον άλλον. Ναι. Ας κατακτήσουμε αυτές τις αποστολές μαζί. Στο πλευρό σας η αποτελεσματική διαχείριση του χρόνου και οι επιτυχημένες σπουδές. Χαιρετισμούς. Ας αξιοποιήσουμε στο έπακρο το χρόνο μας. Μάθημα 8. Εργασιακή κουλτούρα και επιλογές. Πρόσφατα έμαθα ότι οι άνθρωποι στις ατομικιστικές κοινωνίες είναι συχνά πιο πρόθυμοι να παραιτηθούν από τις δουλειές τους για νέες ευκαιρίες. Αυτή είναι μια ενδιαφέρουσα παρατήρηση. Τι πιστεύετε ότι καθοδηγεί αυτή την προθυμία? Πιστεύω ότι πηγάζει από την έντονη εστίαση στην προσωπική επιτυχία και την αυτοπραγμάτωση. Αυτό βγάζει νόημα. Τα άτομα συχνά δίνουν προτεραιότητα στους δικούς τους στόχους έναντι της ασφάλειας της εργασίας. Ακριβώς. Αντίθετα, όσοι βρίσκονται σε κολεκτιβιστικές κοινωνίες μπορεί να εκτιμούν περισσότερο τη σταθερότητα. Ναι. Συχνά δίνουν προτεραιότητα στις ανάγκες της ομάδας έναντι των προσωπικών επιθυμιών. Θέτει το ερώτημα πως οι πολιτισμικές αξίες διαμορφώνουν τις επαγγελματικές μας αποφάσεις. Απολύτως. Μπορεί να επηρεάσει τα πάντα, από την ικανοποίηση από την εργασία μέχρι τις αλλαγές στην καριέρα σας.
Έχετε βιώσει ποτέ τέτοιου είδους πολιτισμική διαφορά? Ναι, το έχω κάνει. Όταν ταξίδεψα στο εξωτερικό, παρατήρησα διαφορετικές τάσεις απέναντι στην εργασία. Τι σας έκανε περισσότερο εντύπωση? Σε ορισμένα μέρη, οι άνθρωποι φαινόταν λιγότερο διατεθειμένοι να αφήσουν τις δουλειές τους, ακόμα και αν ήταν δυσαρεστημένοι. Αυτό είναι εντελώς διαφορετικό από την νοοτροπία εδώ. Είναι. Οι άνθρωποι συχνά λένε, υπάρχουν πολλά ψάρια στη θάλασσα, όταν αναζητούν νέες δουλειές. Αυτή η φράση αποτυπώνει τέλεια την νοοτροπία του ατομικισμού. Πράγματι. Πιστεύετε ότι αυτό έχει κάποια μειονεκτήματα? Ναι. Η συνεχής αλλαγή εργασίας μπορεί να οδηγήσει σε αστάθεια στην καριέρα κάποιου. Μπορεί. Και μπορεί να εμποδίσει την ανάπτυξη βαθιών επαγγελματικών σχέσεων. Αυτό είναι ένα βάσιμο σημείο. Τα ισχυρά δίκτυα είναι απαραίτητα σε κάθε τομέα. Έτσι, ίσως μια ισορροπία μεταξύ ατομικισμού και συλλογικότητας είναι ιδανική. Σύμφωνο. Και οι δύο προοπτικές προσφέρουν πολύτιμες γνώσεις στον χώρο εργασίας. Θα ήταν συναρπαστικό να δούμε πως οι εταιρείες προσαρμόζονται σε αυτές τις πολιτισμικές διαφορές. Ναι. Οι οργανισμοί μπορούν να δημιουργήσουν περιβάλλοντα χωρίς αποκλεισμούς που σέβονται διάφορες αξίες. Ακριβώς. Αυτό θα μπορούσε να οδηγήσει σε έναν πιο αρμονικό και παραγωγικό χώρο εργασίας. Συμφωνούμε με την αποδοχή της διαφορετικότητας στην εργασιακή κουλτούρα. Μάθημα 9. Οι περιπέτειες στο Παντοπολείο. Χαίρομαι που ήρθαμε σε αυτό το σούπερ μάρκετ. Κατάφερα να βρω σχεδόν όλα όσα χρειαζόμουν. Χαίρομαι που το άκουσα αυτό. Τι αντικείμενα έψαχνες? Χρειαζόμουν υλικά για το δείπνο. Ωστόσο, δεν υπήρχαν πλέον τα αγαπημένα μου ζυμαρικά. Όχι. Αυτό είναι πάντα απογοητευτικό όταν λείπει ένα βασικό συστατικό. Ναι. Είχα βάλει στόχο ένα νόστιμο πιάτο με σπαγκέτι. Τι θα κάνετε ανταυτού? Θα επιλέξετε διαφορετικά ζυμαρικά? Μπορεί, αλλά θα μπορούσα επίσης να δοκιμάσω να φτιάξω ένα σάρεφαουε. Ακούγεται σαν μια καλή εναλλακτική. Ποια λαχανικά έχεις στο μυαλό σου? Σκεφτόμουν πιπεριές, μπρόκολο και καρότα. Αυτές είναι εξαιρετικές επιλογές. Προσθέτουν υπέροχο χρώμα και γεύση. Ακριβώς. Αλλά εύχομαι να μπορούσα να βρω τα ζυμαρικά μου. Μερικές φορές, μια αλλαγή στα σχέδια οδηγεί σε ευχάριστες εκπλήξεις. Έχεις δίκιο. Θα έχω ανοιχτό μυαλό για το δείπνο. Μιλώντας για εκπλήξεις, είδατε κάποια ενδιαφέροντα προϊόντα στο κατάστημα? Ναι. Παρατήρησα μια ενότητα με διεθνή σνακ. Φαινόταν ενδιαφέρουσα. Μου αρέσει να δοκιμάζω σνακ από διαφορετικές χώρες. Διάλεξες κάποιο? Πήρα μερικά πικάντικα πατατάκια από το Μεξικό. Ανυπομονώ να τα δοκιμάσω. Ακούγεται περιπετειώδες. Ανυπομονώ να ακούσω τη γεύση τους. Θα σας ενημερώσω αν είναι τόσο πικάντικα όσο ισχυρίζονται. Παρακαλώ κάντε το. Μου αρέσουν οι καλές προκλήσεις όταν πρόκειται για πικάντικο φαγητό. Ίσως μπορούμε να κάνουμε μια γευσηγνωσία σνακ αργότερα. Αυτή είναι μια φανταστική ιδέα. Ας το κάνουμε ένα διασκεδαστικό βράδυ. Τώρα ανυπομονώ για το δείπνο.
ακόμα και χωρίς τα ζυμαρικά. Θα είναι μια περιπέτεια στην κουζίνα. Σας εύχομαι απροσδόκητες ανακαλύψεις και νόστιμα γεύματα. Μάθημα 10. Εξερεύνηση τοπικών καταστημάτων. Ψάχνω κάτι ξεχωριστό για την εκδήλωση αυτό το Σαββατοκύριακο. Ίσως θα μπορούσες να δοκιμάσεις να επισκεφτείς κάποια τοπικά καταστήματα. Μπορεί να έχουν περισσότερες επιλογές. Αυτή είναι μια εξαιρετική ιδέα. Συχνά παραβλέπω τη γοητεία των τοπικών καταστημάτων. Ναι. Συχνά διαθέτουν μοναδικά αντικείμενα που δεν μπορείτε να βρείτε αλλού. Έχετε κάποια αγαπημένα τοπικά καταστήματα στο μυαλό σας? Υπάρχει μια όμορφη μπουτίκ στο δρόμο που πουλάει χειροποίητα είδη. Τα χειροποίητα αντικείμενα είναι πάντα ξεχωριστά. Εκτιμώ τη δεξιοτεχνία που απαιτείται. Ακριβώς. Επιπλέον, τα τοπικά ψώνια υποστηρίζουν τις μικρές επιχειρήσεις. Αυτό είναι ένα σημαντικό σημείο. Θέλω να συνεισφέρω στην κοινότητα. Θα εκπλαγείτε με το τι μπορεί να βρείτε εκεί. Είμαι περίεργος. Τι είδους πράγματα έχουν συνήθως? Συχνά έχουν ρούχα, κοσμήματα και χειροποίητη διακόσμηση σπιτιού. Ακούγεται τέλειο. Θα μπορούσα να χρησιμοποιήσω μερικά διακοσμητικά αντικείμενα για το σπίτι μου. Μπορεί να βρείτε κάτι που να ταιριάζει απόλυτα στο στυλ σας. Ελπίζω ναι. Τι γίνεται με τα καταστήματα τροφίμων? Γνωρίζετε κάποιο καλό? Ναι. Υπάρχει μια φανταστική τοπική αγορά που πουλάει φρέσκα προϊόντα και γκουρμέ είδη. Τα φρέσκα προϊόντα ακούγονται υπέροχα. Θα μου χρειάζονταν μερικά υγιεινά σνακ. Έχουν επίσης μοναδικές σάλτσες και αλήματα που αξίζει να δοκιμάσετε. Ακούγεται πεντανόστιμο. Θα το δοκιμάσω σίγουρα. Ας το κάνουμε μια μέρα γεμάτη. Μπορούμε να εξερευνήσουμε μαζί διαφορετικά καταστήματα. Θα το ήθελα πολύ. Τα ψώνια είναι πάντα πιο διασκεδαστικά με παρέα. Ακριβώς. Μπορούμε να το κάνουμε μια μίνι περιπέτεια. Σας ευχόμαστε να ανακαλύψετε κρυμμένα διαμάντια στην περιοχή μας. Ναι. Ας αγκαλιάσουμε τη γοητεία της κοινότητάς μας. Ανυπομονώ να δω τι θησαυρούς θα ανακαλύψουμε. Μάθημα 11. Η εμπειρία του νηπιαγωγείου. Η μητέρα μου μίλησε χθες με την νηπιαγωγό. Αυτό ακούγεται ενδιαφέρον. Τι είπε? Η δασκάλα ήταν πολύ ευγενική. Είπε ότι η μικρή μου αδερφή τα πάει καλά. Αυτό είναι υπέροχο. Ποια συγκεκριμένα πράγματα ανέφερε? Επένεσε τη δημιουργικότητα της αδερφής μου κατά τη διάρκεια καλλιτεχνικών έργων. Αυτό είναι εντυπωσιακό. Η δημιουργική έκφραση είναι τόσο σημαντική σε αυτή την ηλικία. Ναι. Η δασκάλα είπε ότι η αδερφή μου λατρεύει να σχεδιάζει και να ζωγραφίζει. Μπορώ να φανταστώ. Τα παιδιά έχουν συχνά τόσο ζωηρή φαντασία. Ακριβώς. Η δασκάλα ανέφερε επίσης ότι κάνει εύκολα φίλους. Αυτό είναι φανταστικό. Οι κοινωνικές δεξιότητες είναι απαραίτητες στην προσχολική εκπαίδευση. Συμφωνώ. Είναι ωραίο να ξέρω ότι απολαμβάνει τον χρόνο της εκεί. Ρώτησε η μητέρα σου για τυχόν τομείς που χρήζουν βελτίωσης. Ναι, ρώτησε για τις ακουστικές δεξιότητες της αδερφής μου.
Και τι είπε ο δάσκαλος? Η δασκάλα πρότεινε ότι μερικές φορές χρειάζεται υπενθυμίσεις για να προσέχει. Αυτό είναι απολύτως φυσιολογικό για τα μικρά παιδιά. Έχουν τόση πολλή ενέργεια. Ναι. Φαίνεται ότι η αδερφή μου είναι τυπική από αυτή την άποψη. Ποιες είναι οι σκέψεις σας σχετικά με αυτήν την ανατροφοδότηση? Νομίζω ότι είναι χρήσιμο. Μας δίνει την ευκαιρία να στηρίξουμε την ανάπτυξή της. Απολύτως. Η ενθάρρυνση καλών συνηθιών ακρόασης θα την ωφελήσει αργότερα. Θα τη βοηθάω με δραστηριότητες που απαιτούν συγκέντρωση. Ακούγεται σαν ένα εξαιρετικό σχέδιο. Μπορείτε να το κάνετε και διασκεδαστικό. Ναι. Τα παιχνίδια που απαιτούν προσοχή μπορούν να είναι τόσο ευχάριστα όσο και εκπαιδευτικά. Τα παιδιά μαθαίνουν καλύτερα όταν διασκεδάζουν. Χαίρομαι πολύ που τη βλέπω να μεγαλώνει και να ευδοκιμεί στον νηπιαγωγείο. Είναι ένα υπέροχο ταξίδι. Κάθε βήμα είναι γεμάτο με νέες ανακαλύψεις. Συγχαρητήρια για τις περιπέτειες της αδερφής μου στη μάθηση και τη φιλία. Μάθημα 12. Στρατηγικές τιμολόγησης. Θα πρέπει να εξετάσουμε το ενδεχόμενο να προσφέρουμε εκπτώσεις στο νέο μας προϊόν. Ναι, πιστεύω ότι οι εκπτώσεις μπορούν να προσελκύσουν περισσότερους πελάτες. Τι είδους εκπτώσεις πιστεύετε ότι θα ήταν πιο αποτελεσματικές? Μπορούμε να προσφέρουμε εκπτώσεις για αγορές μεγάλου όγκου. Ακούγεται καλή ιδέα. Ενθαρρύνει τους πελάτες να αγοράσουν περισσότερα. Ακριβώς. Όσο περισσότερα αγοράζουν, τόσο περισσότερο εξοικονομούν. Έχουμε αποφασίσει για το ποσοστό έκπτωσης. Προτείνω να ξεκινήσετε με έκπτωση 10 έως 15% για μεγαλύτερες παραγγελίες. Αυτό φαίνεται λογικό. Είναι αρκετό για να προσελκύσει πελάτες χωρίς να πλήξει το περιθώριο κέρδους μας. Ναι. Πρέπει να διασφαλίσουμε ότι θα παραμείνει ωφέλιμο και για την επιχείρησή μας. Τι γίνεται με τις εποχιακές προσφορές? Πρέπει να τις λάβουμε υπόψη και αυτές. Σίγουρα. Οι εποχιακές προσφορές μπορούν να δημιουργήσουν επίγουσα ανάγκη και να ενισχύσουν τις πωλήσεις. Μου αρέσει αυτή η ιδέα. Μια προσφορά περιορισμένης διάρκειας μπορεί να ενθαρρύνει τη λήψη γρήγορων αποφάσεων. Ακριβώς. Οι άνθρωποι συχνά σπέβδουν να επωφεληθούν από καλές προσφορές. Πρέπει να προωθήσουμε αυτές τις εκπτώσεις στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Ναι. Τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης είναι ένα ισχυρό εργαλείο για την προσέγγιση ενός ευρύτερου κοινού. Θα μπορούσαμε να δημιουργήσουμε εντυπωσιακά γραφικά για να αναδείξουμε τις προσφορές. Αυτό θα τραβούσε την προσοχή. Τα οπτικά στοιχεία είναι το κλειδί στο μάρκετινγκ. Θα πρέπει επίσης να εξετάσουμε το ενδεχόμενο μάρκετινγκ μέσω email για να ενημερώσουμε τους υπάρχοντες πελάτες μας. Απολύτως. Είναι πιθανό να εκτιμήσουν τις αποκλειστικές προσφορές. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να χτίσετε την αφοσίωσή τους και να τους διατηρήσετε αφοσιωμένους. Ναι. Οι ευχαριστημένοι πελάτες είναι πιο πιθανό να επιστρέψουν και να μας συστήσουν. Ας οριστικοποιήσουμε αυτές τις στρατηγικές και ας προετοιμάσουμε το υλικό μάρκετινγκ μας. Συμφωνώ. Μαζί, μπορούμε να δημιουργήσουμε μια συναρπαστική καμπάνια. Εδώ είναι πώς να ενισχύσετε τις πωλήσεις σας με έξυπνες στρατηγικές τιμολόγησης. Μάθημα 13. Εθελοντισμός για την ειρήνη. Σκέφτομαι πως μπορώ να προσφέρω εθελοντικά το χρόνο μου σε διάφορους οργανισμούς. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Πώς σκοπεύετε να συμμετάσχετε?
Θέλω να βοηθήσω στην επίτευξη της παγκόσμιας ειρήνης με κάθε τρόπο που μπορώ. Αυτός είναι ένας αξιοθαύμαστος στόχος. Υπάρχουν τόσοι πολλοί οργανισμοί που επικεντρώνονται σε πρωτοβουλίες για την ειρήνη. Ναι. Έχω εξετάσει τοπικές ομάδες που προωθούν το διάλογο και την κατανόηση. Η συμμετοχή στον διάλογο με την κοινότητα μπορεί να δημιουργήσει ένα κυματοειδές αποτέλεσμα θετικότητας. Ακριβώς. Πιστεύω ότι η κατανόηση των διαφορετικών οπτικών γωνιών είναι ζωτικής σημασίας. Έχετε σκεφτεί να γίνετε εθελοντής σε προγράμματα για νέους? Ναι. Η διδασκαλία της ενσυναίσθησης και της συνεργασίας στους νέους είναι απαραίτητη. Απολύτως. Αυτοί είναι οι μελλοντικοί ηγέτες του κόσμου μας. Εσύ τι κάνεις, ενδιαφέρεσαι και για τον εθελοντισμό? Ναι. Θα ήθελα πολύ να συμμετάσχω σε αυτή την προσπάθεια. Αυτό ακούγεται φανταστικό. Μαζί, μπορούμε να έχουμε μεγαλύτερο αντίκτυπο. Συμφωνώ. Μπορούμε επίσης να παρακινήσουμε και άλλους να συμμετάσχουν. Ναι. Η ευαισθητοποίηση σχετικά με τις πρωτοβουλίες για την ειρήνη είναι σημαντική. Ίσως μπορούμε να οργανώσουμε μια εκδήλωση για να ενθαρρύνουμε τη συμμετοχή της κοινότητας. Αυτή είναι μια εξαιρετική ιδέα. Θα μπορούσαμε να διοργανώσουμε ένα εργαστήριο με θέμα την ειρήνη. Και προσκαλέστε ομιλητές που μπορούν να μοιραστούν τις εμπειρίες και τις ιδέες τους. Ναι. Οι προσωπικές ιστορίες μπορούν να εμπνεύσουν άλλους να αναλάβουν δράση. Μπορώ να βοηθήσω με το σχεδιασμό και την ενημέρωση για την εκδήλωση. Τέλεια. Θα επικεντρωθώ στη δημιουργία ενδιαφέρουσων δραστηριοτήτων για τους συμμετέχοντες. Μαζί, θα δημιουργήσουμε μια εκδήλωση που θα προάγει την κατανόηση και την ενότητα. Εδώ είναι για να κάνουμε τη διαφορά, ένα βήμα τη φορά. Ναι. Ας δεσμευτούμε να είμαστε φορείς αλλαγής στην κοινότητά μας. Είμαι ενθουσιασμένος για τις δυνατότητες που ανοίγονται μπροστά μου.